Αγάπη μου! Έλα, τι έγινε? Μπορείς, ρε αγάπη, να φτιάξει μια λαδοκάικε. Όχι τώρα, ρε, εσύ, έχω δουλειά. Καλά, θα πλύνεις λίγο το αμάξι γιατί είναι χάλια. Ρε, εσύ, μες στη ζέστη, άσε όταν πέσει ο ήλιος και μετά θα το κάνω. Αγάπη μου, θα κόψει λίγο τα φώτα στον κήπο. Ή άστο, καλύτερα το απόγευμα. Όπα, όχι, πιο απόγευμα. Αυτό τώρα θα το κάνω, τώρα θα το κάνω. Αυτό δεν είναι δουλειά, είναι ψυχοθεραπεία. Με το δίχρονο χορτοκοπτικό βενζίνης Top Tech, κόβεις χόρτα και το χαίρεσαι. Με ντεπόζιτο 1,2 λίτρα βενζίνης και με ταχύτητα 8.500 στροφών ανά λεπτό, κόβεις τα χόρτα εύκολα και γρήγορα. Και τα έχει όλα μέσα. Ό,τι χρειάζεται για να στρώσεις τον κήπο σου είναι μέσα. Και η τιμή φανταστική, μόλις 69 ευρώ. Και πού θα το βρεις? Στο moreforyou.gr. Πρόλαβε την προσφορά και δες τον κήπο σου με άλλο μάτι. Ισχυρό, δυνατό, πανάλαφρο και μόνο 69 ευρώ.